Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, την επόμενη φορά θα έρθετε με ποδήλατο. Αυτό είναι το ξύλινο ποδήλατο, το οποίο τώρα θα πείτε γιατί είναι ξύλινο. Καταρχήν αυτό το ποδήλατο κατασκευάζεται, είναι handmade και κατασκευάζεται με φιλότιμο. Έτσι κύριε Λεβέντη, εδώ ξέρετε ποιος είναι. Είναι ο πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών, κύριε Λεβέντη, βουλευτής. Έτσι κύριε Μαρία. Όχι ο πρόεδρος, ο ίδιος πρόεδρος. Ο Αδωνή. Θα τα πούμε στα νούτρα. Λοιπόν, γεια σου Βαρβάρα, η Νατάσα. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τα παιδιά. Σήμερα μιλάμε για το φιλότιμο και το επιχειρήν. Και μου λένε εμένα τώρα, ρε Πολ, ρε στο κατάστημα στην κόμμα, στην Ολλανδία. Ρε Πολ, θέλω δουλειά. Τι δουλειά να κάνεις εσύ παλικά. Έλα εσύ να μου δώσεις δουλειά, να σου δώσω εγώ το μαγαζί και να κάνεις εσύ τη δουλειά που θες να κάνεις. Λοιπόν, πρέπει να κατεβάζουμε ιδέες. Το φιλότιμο. Το φιλότιμο τι είναι. Να αγαπάς την τιμή, την τιμιότητα, την ηθική που είπε η Νατάσα. Να είσαι καθαρός, καθαρός. Εγώ είμαι καθαρός. Και τα στρώματα πάντα έχουν φερμουάρ. Γιατί δείχνω στους πελάτες ότι είναι καθαρό το προϊόν. Άμα είσαι καθαρός, έχεις το φιλότιμο. Και άμα έχεις το φιλότιμο, είσαι και φιλέσπλαχνος, είσαι και φιλάνθρωπος και έχεις το συναίσθημα της φιλίας μέσα σου. Αγαπάς τον κόσμο, αγάπη, αγάπη. Και όταν τα κάνεις αδάπως, συναντάς, όπως και εδώ πέρα και ο Μάνος. Ο Μάνος πώς φέρει το φιλότιμο. Το φιλότιμο τι είναι. Είναι αγάπη. Δίνεις αγάπη, ανοίγεις τα χέρια και αγκαλιάζεις τον δίπλα σου. Αυτό είναι φιλότιμο. Να βοηθάς να σηκωθεί που έχει πέσει κάτω. Εγώ όταν ξεκίνησα, τι ξεκίνησα. Είχα πάει στο εξωτερικό, δεν είχα τίποτα, πατέρα μου. Λοιπόν, από το 0, από το -10. Και πήγα και ήμουν στα ξενοδοχεία στον Αλέφαντο, κάτω στο υπόγειο. Λέω που θα κοιμηθώ, έπαιρνα την κόμενα τότε, την γυναίκα που ήταν την Ολλανδέζα, λέω κάτω στα υπόγεια που είναι ζεστά εκεί που πέφτουν τα νερά από τα καλοριφέρ και κοιμόμασταν εκεί. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησα, δεν ήξερα καμία ξένη γλώσσα, έκανα με μιμήσεις αυτά και τα λοιπά, να συνοηθώ και μετά έμαθα αγγλικά και τώρα αγγλικά. Του λέω εδώ πέρα του Μάνου, ρε Μάνου να πάμε να κάνουμε εκδήλωση στη Νέα Υόρκη. Έτσι δεν είναι. Και λέμε πώς θα πούμε τη λέξη φιλότιμο. There is not international word about φιλότιμο. What about sense of honor? What the fuck, sense of honor, τι είναι αυτό. Το φιλότιμο έτσι μεταφράζεται. Sense of honor, τι είναι αυτό. Φιλότιμο είναι ελληνική λέξη. Και προέρχεται από τους Έλληνες. Γιατί οι Έλληνες, σαν τον Οδυσσέα, εντάξει έχουμε πει τώρα, τα έχει πει και ο Μητσικός αυτό, λέει ο Μοφίδης, είναι ο σύγχρονος επιχειρηματίας Οδυσσέας. Που έχει πάντα. Πρέπει να βρει την ηθάκη, δεν βρίσκει ποτέ. Γιατί έτσι πρέπει να είναι επιχειρηματίας. Νομίζει ότι βρίσκει πάντα μία ηθάκη και την ηθάκη δεν βρίσκει ποτέ. Διότι πρέπει να παράγει ιδέες. Εγώ λοιπόν αυτό κάνω. Κάθε φορά στο ποδήλατο πρέπει πάντα να είσαι. Πρέπει να είσαι. Προσέξτε τώρα. Πρέπει να είσαι πάντα εκείνος. Εγώ με ένα ποδήλατο είμαι όλη μέρα. Πάω. Όπα. Και μετά το ποδήλατο σταματάω και τι κάνω. Ρε Μάνο και λέω το Μάνο και ό,τι. Έτσι κατεβαίνουν οι ιδέες εσείς. Σηκωθείτε, αφήστε τις σκυλιές τώρα και ο Μητσικός στα σκυλιά είχε πάει στο μπούτι και το είχε πενιδρομιάσει πάνω εκεί πέρα, κάνουν τις σκυλιές. Λοιπόν, ο Μωθής τι κάνει. Κίνηση, ενέργεια, push-ups, έτσι. Παίρνετε push-ups, κάμψεις. Αυτό κάνει κάθε πρωί. Κινηθείτε, κίνηση κατεβάζει ιδέες στο μυαλό. Και όταν έχεις ιδέες, προχωράς μπροστά. Αυτό πρέπει. Κινητήρια δύναμη είναι οι ιδέες, όπως είχε ο Οδυσσέας. Και φιλότιμο είχε και ποιος άλλος. Και ο Ηρακλής. Γι' αυτό έκανε τους άθλους. Ο Ηρακλής. Αν έχεις φιλότιμο, είναι την προσπάθεια. Προσπάθεια, το φιλότιμο είναι την προσπάθεια. Λέει φιλότιμη προσπάθεια. Ή κοιτάξτε το έχουν παρεξηγήσει αυτό και λένε το φουκαριάρι κάνει φιλότιμη προσπάθεια. Τον Κακομοίρη, φιλότιμη προσπάθεια. Προσπάθεια τι είναι, είμαστε μαζί. Είμαστε μια παρέα, είμαστε partners όλοι. Στο όνειρο, στο όραμα, να έχετε οράματα. Αυτό λέω στα παιδιά, τα νέα, στους start-uppers. Για να είστε start-uppers πρέπει να είστε push-uppers. Και stand-uppers. Πρέπει να είσαι up, πάντα. Λοιπόν, αυτό σας λέω εγώ, και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ διότι και μετά θα μιλήσει ο άλλος ο Εμοφίδης, ο οποίος το λέει και το όνομα, έχει μορφή. Είναι μεγάλη μορφή, που είναι συνέχεια με ένα ποδήλατο. Και τον έπιασε λάστιχο, δεν ήταν ποδήλατο από την Ολλανδία, αλλά τον έπιασε με λάστιχο. Θα σας εξηγήσει αργότερα. Λοιπόν, να ανέβω και πάνω μου κάνω μερικά ερωτήματα, γιατί εγώ μου αρέσει να με ρωτάνε διάφοροι νέοι πώς θα πετύχουν. Έχω το μυστικό της επιτυχίας. Μισό λεπτό γιατί. Κόλλησε εδώ πέρα το μισό λεπτό.
Αλλά δεν πειράζει. Να τα ακτοποιήσουμε έτσι εδώ, δεν πάθει τίποτα. Σεισμός. Λοιπόν, ανέβω πάνω να μου κάνει μερικές ερωτήσεις, να σας απαντήσω ό,τι θέλετε. Είμαι και γρήγορος. Έτσι να κάτσω εδώ πέρα. Λοιπόν, με ποδήλατο κινηθείτε, κινηθείτε, ενέργεια. Τώρα κάτσω. Μπράβο, ευχαριστώ, ρε μόνο, γεια σου, ρε. Λοιπόν, σας ακούω. Λοιπόν, δεν ξέρω, κύριε μου, δεν σας αναγνωρίζω η αλήθεια. Μάλλον πάμε στο πραγματικό. Πάμε στο πραγματικό. Λοιπόν, ας πάμε στο πραγματικό, γιατί έχετε πάθει ένα σοκ με το... με τον fake μορφίδι. Λοιπόν, να δώσω το μουστάκι στο πραγματικό Πολ δικό στο μουστάκι. Εγώ φεύγω fake, είσαι εσύ ο real. Ο πραγματικός αυθεντικός. Το έσωσες. Εγώ δεν μπορούσα να έρθω σήμερα, το έσωσες, αγαπάω, είσαι αρχηγός. Ο αρχηγός μας, ο αρχηγός του γέλιου. Εγώ είμαι στο Άμστερνταμ εγκλωβισμένος, έπρεπε να μείνω εδώ. Συγγνώμη από όλους, γιατί... Με συγχωρείς, διακόπτω, αν θες βγες πίσω από το φως για να βλέπουμε το πρόσωπό σου. Πιάσε τείχο. Ναι, πώς θα το κάνω εδώ, ναι, με στήσανε εδώ, εδώ είμαι, εντάξει, εδώ, Μητσικώστας, ρε, Μητσικώστας. Ας σας κάνω το κμόχ, ρε, θέλετε να σας κάνω το κμόχ. Λοιπόν, δεν μπορούσα να έρθω, παιδιά, ζητάω συγγνώμη, γιατί είχα στήσει εδώ το πανεπιστήμιο του Φούμι και φωνάξει, είχα ξεχάσει. Τέλος πάντων είμαι στο Άμστερνταμ και έρχομαι τη Δευτέρα στην Ελλάδα. Θέλω να καλέσω όλους εκεί που είσαστε, την Τρίτη το βράδυ στην Κόκοματ, την Τρίτη το βράδυ που μας έρχεται, 31 του μήνα. Λοιπόν, στην Κόκοματ μετά τις 8 θα έχουμε ωραίο φαγητό, θα φάμε όλοι παρέα, θα τα πούμε όλοι εκεί, γιατί 1 Ιουνίου ξεκινάμε να κάνουμε για 3,5 μήνες, εγώ και αυτός ο τρελός εκεί ο Μητσικώστας, παρέα όλη την Ελλάδα, με ποδήλατα. Υπάρχει ο γύρος της Γαλλίας, υπάρχει Giro d'Italia, Vuelta de España, υπάρχει ο Santiago de Compostela, δεν έχουμε τίποτα στην Ελλάδα. Και αποφασίσαμε λοιπόν, γιατί εγώ με 18 και 18 χρονών είναι και αυτός εκεί ο άρχοντας του γέλιου, αποφασίσαμε να δώσουμε χαρά στον κόσμο και είπαμε να κάνουμε πράγματα. Ξεκινάμε λοιπόν 6,5 ώρα το πρωί από την Κηφισιά, το ταξίδι μας θα είναι για 3,5 μήνες μέχρι τις 16 Σεπτέμβρη σε όλη την Ελλάδα. Αν γουστάρετε, ερχόσαστε για 1 μέρα, για 2 μέρες, για 1 εβδομάδα, όσο θέλετε, είναι όλα δωρεάν, είναι πληρωμένα τα πάντα, τα ποδήλατα, τα ξενοδοχεία, το φαγητό, μην νομίζετε ότι θα έχουμε και κανένα σοβαρό φαγητό, κρέας και ψάρι δεν τρώμε, θα έχουμε στραγάλια, θα έχουμε σταφίδες, νεράκι άφθονο και θα περάσουμε τέλεια. Λοιπόν, επειδή δεν κατάφερα να έρθω, είναι κάποιοι από εσάς που γουστάρουν να έρθουν το πρωί να έρθουν μαζί μας με την Τρίτη να πάμε παρέα, να γελάσουμε, να χορέψουμε και την Τετάρτη την Πειραψίνα. Να σηκώσεις τα χέρια σου, να είναι πώς είναι. Για μέτρα ρε Μάνο. Έχει χέρια, έχει δουλειά νομίζω. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, ακούστε με. Για να το οργανώσουμε σωστά, θέλω τέλεια. Σας ευχαριστώ όλους για να κάνουμε κάτι ωραίο στην Ελλάδα που θα φέρει πολύ τουρισμό. Σε 10 χρόνια θα είναι μεγάλο αυτό. Θα είναι ελπίζω να έχει την έγκλη του Tour de France, ρε, γιατί το κάνανε οι Γάλλοι και πετύχανε. Αλλά πετύχουμε κι εμείς. Εκεί τρέχουν ακόμα 200 αθλητές. Εμείς θα τρέχουμε χιλιάδες σε λίγο, γιατί είναι για όλο τον κόσμο. Για το λαό να γελάει, να χαίρεται, να κολυμπάει, να βλέπει την άλλη Ελλάδα και όχι μόνο την Αθήνα. Λοιπόν, την Τρίτη. Μετά τις 8 να μου στείλετε ένα email. Την Τρίτη. Το email. Θα το πεις και εσύ μετά, είναι εύκολο. PAUL, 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 παπάκι, kokopavlama.com ή να στείλουν ένα email σε σένα ρε Μάνο οι άνθρωποι και να πούνε θα έρθω με τη γυναίκα μου, με τη φιλενάδα μου, με τα γόρι μου για να κανονίσουμε τα φαγητά, τα οποία θα τα φτιάξουμε εμείς στο ξενοδοχείο ναυσικά, θα φάμε ωραία και θα είμαστε και το πρώτο μεγάλο γκρουπ, γιατί ακόμα δεν έχουν έρθει στην Ελλάδα από όταν το ανακοινώσαμε πριν 4-5 ημέρες. Θα είσαστε το πρώτο μεγάλο γκρουπ και θα μιλήσουμε γι' αυτό. Αργότερα μπορεί κάποιος από εσάς που κάνει μια δουλειά να το κάνει και επαγγελματικά. Δεν ξέρω πώς. Πάντως
έχουμε ήδη από το εξωτερικό πάνω από 200 που έχουν δηλώσει συμμετοχή και θέλουν να έρθουν. Άλλος έρχεται στο νησί, άλλος θέλει να δει τον Όλυμπο, άλλος θέλει να δει την Πελοπόννησο που βγήκε πρώτη σε όλο τον κόσμο σαν μέρος για να επισκεφτείς. Άρα λοιπόν πρέπει εσείς οι καινούργιοι άνθρωποι, οι νέοι άνθρωποι να βοηθήσουν για να φτιάξουμε κάτι μεγάλο και να το εκμεταλλευτούμε και με το τουρισμό μας. Δηλαδή να έρθει ο κόσμος να βλέπει την Ελλάδα πάνω σε ένα ποδήλατο. Έχουμε τον Άρχοντα που θα μας βοηθήσει, γιατί όπου πηγαίνουμε θα προσφέρει και τις πόλεις. Εσύ είσαι η κινητήρια δύναμη. Να τους ξεσηκώσεις στη Λάρισα, στη Λαμία. Είσαι power leader. Άστα, εσύ είσαι ο power leader. Τέλος. Να σου πω, δεν έβλεπα τι έκανες τόση ώρα, μόνο άκουγα. Καλύτερα, θα τρώγα ξύλο μετά. Τέλεια. Λοιπόν, αυτό είναι το καινούριο που κάνουμε. Πρέπει να σας πω ότι σε όλο τον δρόμο δεν θα καταναλώσουμε καθόλου πλαστικό, που έλεγε αυτή η όμορφη κοπέλα εκεί που μιλάγε. Το νερό που θα πίνουμε θα το πίνουμε σε νεροκολοκύθες. Είχαμε φυτέψει πέρσι νεροκολοκύθες και έχουμε τη σοκιά μας φέτος. Ο καθένας θα έχει μία νεροκολοκύθα με το καπάκι που είναι από φελό. Άρχοντα, έτσι, γεια σου. Λοιπόν, λέγε, έλα, δύναμη. Λοιπόν, δεν θα καταναλώσω το πλαστικό, έχω ένα πολύ ωραίο. Άμα έχετε εκεί ίντερνετ, μπείτε μέσα να δείτε και το site που έχουμε κάνει, λέγεται pumpkinandbamboo.com. Έχει κανένας ίντερνετ, να το βάλετε να το δείτε. Ναι. Βάλτε να το δείξετε στο τύπο, να καταλάβει ο κόσμος γιατί μιλάμε. pumpkinandbamboo.com. Εκεί λοιπόν να ξέρετε ότι θα έχουμε ένα αυτοκίνητο. Εντάξει, θα το δείτε μετά. Ναι. Έχουμε λοιπόν ένα αυτοκίνητο, ένα παλιό Volkswagen που εκεί πάνω θα έχουμε τα ποδήλατα. Το ένα δίπλα στ' άλλο που αν κάποιος κουραστεί θα παίρνει στο αυτοκίνητο, αν κάποιος του σπάσει το λάστιχο θα έχουμε άλλο ένα ποδήλατο. Το αυτοκίνητο δουλεύει με υγραέριο αυτό, άρα λοιπόν έχουμε πετύχει να έχουμε 0 footprint που το λέτε εσείς στα αγγλικά κτλ. Τα φαγητά θα τα έχουμε μέσα σε καλάμια δηλαδή θα έχουμε σταφίδες και να τις βάλουμε μέσα σε καλάμια, τις έχουμε ήδη βάλει, ο καθένας θα παίρνει δηλαδή 2-3 καλάμια με στραγάλια, με σταφίδες, με ξηρούς καρπούς και τέτοια. Έχεις τίποτα μαζί κύριε Μητσικώστα? Όχι, βάζω πρώτα να χωρίσω το μουστάκι, σ' ακούω. Ναι, λοιπόν, οπότε θα περάσουμε την Ελλάδα με ένα διαφορετικό τρόπο. Σας καλώ πραγματικά όλους με τις οικογένειές σας ή με όποιον άλλον θέλετε να δείτε την Ελλάδα με ένα διαφορετικό τρόπο, γιατί θα κάνουμε κάθε μέρα γύρω στα 90 χιλιόμετρα. Μία μέρα θα είναι 60, την άλλη θα είναι 100. Μπορείτε να δηλώσετε συμμετοχή και να έρθετε όποτε θέλετε. Εκεί θα δείτε πώς θα φτιάξουμε